Είμαι σε αποστολή. Για αυτό το βίντεο ταξιδεύω στην Κύπρο, ώστε να ερευνήσω την απειλή που έρχεται από τα νότια. Πρέπει να μάθω όσα γίνεται παραπάνω για το λαγόψαρο ή λαγοκέφαλο, το οποίο εισχώρησε στη Μεσόγειο από τη διόρυγα του Σουέζ, τρομοκρατώντας ερασιτέχνες και επαγγελματίες ψαράδες. Είναι τα πράγματα τόσο σοβαρά? Μπορεί ένα ψάρι να κάνει ανεπανόρθωτη ζημιά? Πρέπει να τσεκάρουμε και το διαβατήριο, τώρα ότι φτάσαμε. Εδώ στα μηχανήματα, δείχνει ωραίο το αεροδρόμιο. Θα το δούμε βέβαια. Έξω από το αεροδρόμιο με περιμένει ο Πάρης, που θα είναι ο οδηγός μου για τις επόμενες 3 ημέρες. Έχει υπέροχο καιρό, ζέστη, άπνοια από ό,τι καταλαβαίνω και από ό,τι είδα από το αεροπλάνο. Ελπίζω να μείνει έτσι όλο το τριήμερο, να μας βοηθήσει για να κάνουμε καλό ψάρεμα. Έφτασα, με παρέλαβε ο Πάρης, έχει επομιστεί την ευθύνη να με πηγαίνει γύρω-γύρω τώρα εδώ πέρα, με πάει για ψάρεμα, γιατί δεν ξέρω τι μου γίνεται. Φαντάζομαι ότι πήγα να μπω από τη δεξιά μεριά του αυτοκινήτου. Τι να κάνουμε τώρα, Αγγλία και έτσι. Αγγλία. Η πρώτη στάση έγινε γρήγορα, αφού ο Πάρης επέμενε να δω τις μεγάλες αλικές κοντά στο αεροδρόμιο. Ένα πρώτο δείγμα ομορφιάς της Κύπρου, αλλά και επίπτωσης του πολιτισμού επάνω στη φύση. Πρώτη στάση κάναμε στις αλικές της Λάρνακας. Να δω τα φλαμίγκο που έχει. Για πες μου την ιστορία εδώ στις αλικές. Βγάζανε αλάτι? Εδώ βγάζανε αλάτι μέχρι πριν 10-15 χρόνια, θυμάμαι καλά. Τώρα σταμάτησε, σταμάτησε γιατί έχουμε μολύνει το περιβάλλον με μόλιβδο. Οπότε έχουν σταματήσει να βγάζουν αλάτι. Τεράστια έκταση, Είναι τεράστια και από εδώ. Και, ακόμα και το αεροδρόμιο της Λάρνακας έχει κομμάτια που είναι χτισμένα πάνω στην αλική. Απλά αυτή ήταν η μεγάλη αλική, η μεγάλη λεκάνη, ας το πούμε. Έρχονται πουλιά εδώ, φλαμίγκο. Ναι, φλαμίγκο κατά καιρούς, άμα είναι άσχημοι χειμώνες στην Ευρώπη, μπορεί να βρεις κύκνους, πάπκες, διάφορα. Πολύ ωραίο. Αλλά είναι η πρώτη χρονιά φέτος, όσον καιρό θυμάμαι, που έχει τέτοια εποχή. Συνήθως έρχονται. Καλά, θα λες να είμαι τυχερός στο ψάρεμα. Συνήθως έρχονται με τις πρώτες βροχές. Καλό είναι, θα πετύχουμε και τα ψάρια. Στεγνώνει αυτή. Έτσι, το καλοκαίρι. Φέτος δεν στέγνωσε. Ναι. Όλη αυτή η κοκκινίλα που βλέπεις. Είχε πολύ νερό δηλαδή, ναι, έριξε πάρα πολύ νερό το χειμώνα. Οπότε δεν στέγνωσε κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, δεν έγινε καθόλου. Αλάτι. Μπόλικο κιόλας. Κρίμα που είναι μολυσμένο, θα μπορούσε ο κόσμος να το. Το βγάζανε παλιά. Ναι. Να, αυτή η κοκκινά που σου λέω. Ναι, βλέπεις. Είναι. Τώρα αυτή μπορεί να μην είναι ακριβώς, αλλά το βλέπεις που ναι. Έχει μια γαρίδα μέσα εδώ. Ζει κάτι εδώ πέρα, Ναι, και ο κύκλος της είναι. Στεγνώνει αλική, είναι μόνο να βγάλει κάτω μέσα από κάτω, που είναι πιο υγρό. Και όταν έχει νερό ξεπετάγονται. Ξεπετάγονται και με το που αρχίζει η στάθμη της αλικής να πέφτει και να αυξάνεται η συγκέντρωση του αλάτου, αυτές μπαίνουν στον κύκλο της γονιμοποίησης. Για να αρχίσω να κατανοώ το πρόβλημα με τα λαγόψαρα, κατευθύνομαι στο λιμάνι της περιοχής, όπου θα συναντήσω κάτι πρωτόγνωρο για εμένα. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μπροστά σε μια διαδικασία που έχει εκπονηθεί από το ειδικό τμήμα αλίας εδώ στην Κύπρο και έχει να κάνει με τη μείωση των πληθυσμών του λαγοκέφαλου. Κάθε 15 μέρες οι επαγγελματίες ψαράδες μαζεύουν όλους τους λαγοκέφαλους που έχουν πιάσει και τους φέρνουν εδώ έναντι μιας μικρής αμοιβής για καταστροφή. Εδώ στο φορτηγό πρέπει να βρίσκονται 3 τόνοι από αυτά τα ψάρια. Εδώ πέρα βλέπουμε ψάρια που κυμαίνονται από 200-300 γραμμάρια μέχρι και 1,5 κιλό. Ασχέτως μεγέθους, όλα εμπίπτουν στην ίδια διαδικασία. Πρέπει να μαζευτούν, να πάνε για τη δουλειά που έχει πει το τμήμα αλίας, να καταστραφούν έτσι ώστε να μειωθεί ο πληθυσμός τους.
Ασχέτως από την απειλή που αποτελούν αυτά τα ψάρια ή από την απειλή που έχουν ορίσει οι ψαράδες ότι αποτελούν, δεν μπορώ παρά να νιώσω λίγο άσχημα με αυτό που βλέπω. Βλέπω πάρα πολλά ψάρια, ψόφια, χωρίς λόγο, επάνω σε μια καρότσα. Δεν ξέρω αν έχουμε δικαίωμα να επέμβουμε στη φύση. Μετά από το πρώτο σοκ, έπρεπε να μιλήσω με κάποιον υπεύθυνο για το θέμα. Ήθελα πριν τα ψαρέψω να ξέρω όσα παραπάνω γίνεται για αυτά τα ψάρια, αλλά και για τις διαδικασίες που έχει ορίσει η αρμόδια αρχή. Για να μάθω περισσότερες πληροφορίες για το λαγόψαρο, ήρθα εδώ στο τμήμα αλίας της Κύπρου για να συναντήσω τον Νίκο Μιχαηλίδη. Νικόλα, πιστεύω ότι είσαι ο αρμόδιος να μου πεις 5 πράγματα για αυτό το ψάρι. Δηλαδή, ας αρχίσουμε από τα βασικά. Τι είναι αυτό το ψάρι, πότε εμφανίστηκε στην Κύπρο και γιατί νομίζεις ότι συνιστά τέτοια απειλή? Ο λαγοκέφαλος είναι ένα λεσεψιανό είδος, δηλαδή ήρθε από την Ερυθρά όπως και πολλά άλλα είδη. Έχουμε καταγεγραμμένα σήμερα γύρω στα 200 είδη οργανισμών. Τα 50 είναι ψάρια, 50-52 πόσα είναι. Δηλαδή έχουν ανέβει 50 ψάρια από την καταγεγραμμένα επιστημονικά επίσημα. Ωραία, ναι. ωραία, Μπορεί να υπάρχουν κι άλλα τα οποία δεν βρήκαμε. Ναι, βέβαιως. Ο λαγοκέφαλος είναι ένα από αυτά. Πρώτη καταγραφή έγινε το 2004 στην Κύπρο. Από τότε οι πληθυσμοί. Αλλιεύτηκε από κάποιο ψαρά, φαντάζομαι. Ναι, το έφερε και. Αναγνωρίστηκε από κάποιον επιστήμονα και το ανέφερε. Έκτοτε οι πληθυσμοί έχει εγκατασταθεί το ψάρι, θεωρείται πλέον εισβλητικό είδος. Δηλαδή προκαλεί προβλήματα είτε στην αλληλεία είτε στο περιβάλλον κτλ. Εμείς το 8, σαν την αλληλείας, κάναμε μια έρευνα 8 με 10. Κάναμε μια έρευνα για το είδος για να δούμε έτσι λίγο τη βιολογία, την οικολογία του. Είδαμε πού αναπαράγεται, πότε, τι τρώει. Η έρευνα που κάνατε είχε κάποιο σκοπό? Θέλατε απλά να μάθετε το ψάρι, ναι. Ή είχε σαν σκοπό να το αντιμετωπίσετε κάπως? Είχε σαν σκοπό να εφαρμόσουμε όπως και κάναμε. Με βάση τα αποτελέσματα της μελέτης αυτής, το 2012 εφαρμόσαμε ένα διαχειριστικό σχέδιο για το είδος, το οποίο τρέχει μέχρι σήμερα, με σκοπό όχι την καταπολέμηση, γιατί αυτό δεν είναι, προφανώς δεν είναι εφικτό, και την αποζημίωση για κάποιες ζημίες που έχουν οι ψαράδες, αλλά και για τον εν μέρει κάποιο έλεγχο του πληθυσμού, τέλος πάντων. Μάλιστα. Αυτό το ψάρι προφανώς αναπαράγεται πολύ πιο εύκολα από τα άλλα ψάρια. Για να έχει καταφέρει να εγκατασταθεί, είναι ότι αναπαράγεται πιο εύκολα και πιο γρήγορα ή ότι δεν έχει φυσικούς εχθρούς? Είναι πολλά. Είναι και αυτά που είπες, και η αναπαραγωγή του είναι στα 2 χρόνια αναπαράγεται, και γρήγορη σωματική αύξηση. Είναι η προσαρμοστικότητα κυρίως ό,τι αφορά τη διατροφή. Τρώει τα πάντα, ό,τι βρει. Ψόφια, ζωντανά, κυνηγάει, τρώει από τα δίχτυα, τρώει διάφορα. Τρώει πάρα πολλά κεφαλόποδα, από ό,τι φάνηκε, χταπόδια, σουκιές. Πόσο μεγαλώνει? Δηλαδή, βλέπω κάποια ψάρια που μπορεί να φτάνουν τα 3 και τα 4 κιλά. Ναι. Σε τι ηλικία αυτό το ψάρι φτάνει τα 3-4 κιλά? Τα 2 κιλά, το κιλό φτάνει στα 2 χρόνια, εκεί που είναι και αναπαραγωγικά όριμο. Τώρα μετά, πώς πάει, δεν ξέρω, πάντως είναι πάρα πολύ γρήγορα η αύξηση. Ναι. Δεν είναι πιο γρήγορα από άλλα είδη που έχουμε, αλλά είναι. Ακόμα το μελετάτε όμως? Όχι, είναι αρκετά γρήγορη. Το πόσο φτάνει εδώ στην Κύπρο, πιάσαμε μέχρι 7-8 κιλά. 7-8 κιλά, αυτό πρόσφατα. Στην αρχή, όταν το πρωτοβρήκατε, ήταν μικρότερα, φαντάζομαι. Ναι. Εντάξει, δεν μπήκαν δηλαδή τα μεγάλα μεγέθη, δεν τα είδατε κατευθείαν? Κοίτα, αυτά που βρήκαμε από το 2004 που λέτε. Προφανώς αυτά που βρήκαμε δεν είναι αυτά που μπήκανε. Το ψάρι μπαίνει, τα ψάρια γενικά μπαίνουν, γενικά όλα τα είδη, εγκαθίστανται εκεί κοντά στο Σουέζ, και μετά αναπαράγεται, και αυτοί οι πληθυσμοί σιγά σιγά έρχονται προς εμάς. Συνήθως ακολουθούν ένα έτσι αριστερόστροφο. Πάνε Αίγυπτο, Ισραήλ, Λίβανο κτλ. Και έρχονται μετά από Τουρκία. Μάλιστα. Αυτό που έχετε προβλέψει σαν τμήμα αλίας, μάλλον αυτό που έχετε πει να κάνετε, που είδα τα ψάρια σε μία καρότσα, θα μου πεις 2 λόγια για αυτό το σχέδιο? Το 2012 εφαρμόσαμε αυτό το σχέδιο, πήραμε και έγκριση από την Ευρώπη για συγχρηματοδότηση. Δηλαδή είναι λεφτά και ευρωπαϊκά και δικά μας. Ήταν 2 δράσεις. Η πρώτη δράση ήταν η αλληλεία του είδους μαζικά, συγκεκριμένα με γρηγρή ήταν η προσπάθεια. Κάναμε 2-3 απόπειρες, βάλαμε και δόλωμα κλπ. Δεν έδειχνε να είναι αποτελεσματικό. Υπήρχαν και αντιδράσεις από τους αλληλείς, γιατί αντιλαμβάνεσαι ότι θεωρούσαν ότι δεν θα αλλιεύει μόνο λαγοκέφαλο. Έτσι δεν είναι όμως? Όταν κάνατε αυτές τις προσπάθειες, δεν έπιανε και άλλα ψάρια μαζί? Δεν νομίζω ότι κυκλοφορεί μόνο του. Έπιανε κάποια ψάρια, αλλά το λαγοκέφαλο δεν έπιανε όπως περιμέναμε μαζικά. Απλά εντοπίσατε ότι η ζημιά και το όφελος δεν άξιζε.
Λοιπόν, η δεύτερη δράση, αυτή που τρέχει μέχρι σήμερα, είναι αυτό που είδες πριν. Είναι η καταπολέμηση, μάλλον η αλληλεία από συλλογικές ομάδες, δηλαδή από λιμάνια. Εγγράφονται στο σχέδιο οι ομάδες. Είναι 5-6 ομάδες, δηλαδή τα λιμάνια της περιοχής, οι οποίες παραδίδουν ψάρια σε εμάς για καταστροφή. Γιατί η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία προβλέπει ότι αυτά τα είδη, λόγω της τοξικότητας, δεν επιτρέπεται ούτε να γίνονται λίπασμα, ούτε να γίνονται καύσιμο, ούτε τίποτα. Πρέπει να καταστρέφονται. Άρα πάνε για καταστροφή, δεν έχει καμία χρήση. Αυτό το ψάρι, τουλάχιστον δεν έχουμε βρει εμείς καμία χρήση. Δεν επιτρέπεται καμία χρήση. Δεν επιτρέπεται. Και σίγουρα δεν επιτρέπεται εμπορία. Έτσι. Εγώ, όλη αυτή η ποσότητα που είδα εδώ είναι μόνο από το λιμάνι της Λαρνακάς. Τώρα ένα φορτηγό είναι από το λιμάνι της Λάρνακας για κάποιες μέρες, φαντάζομαι. Δεν είναι... Μάλιστα. Άρα καταλαβαίνω ότι είναι πολλά τα ψάρια. Γύρω στους 50 τόνους ετησίως. 50 τόνους ετησίως. Ναι. Μάλιστα. Και όλα αυτά τα ψάρια πάνε για καταστροφή. Ναι. Κάτι τελευταίο. Ναι. Σε πόσα χρόνια με τα τρέχοντα, δηλαδή αυτά που κάνετε, σε πόσα χρόνια περιμένεις εσύ να δεις αποτέλεσμα για να νιώσεις ότι κάτι γίνεται? Προσωπικά ή... Ναι, έτσι προσωπικά, από την εμπειρία σου. Δεν περιμένω αποτέλεσμα. Όχι. Δεν περιμένεις. Όχι. Εμείς λέμε κάθε χρόνο ότι τουλάχιστον τα ψάρια που παραδίδουν οι ψαράδες είναι πιο πολλά. Κάθε χρόνο. Και αυτό δεν λέει κατά ανάγκη ότι είναι πιο πολλά μες στη θάλασσα. Μπορεί να γίνονται αυτοί καλύτεροι ώστε να τα πιάνουν ή μπορεί διάφορα. Αλλά σίγουρα δεν δείχνει μείωση. Δεν δείχνει μείωση. Και μιλάμε για. Δεν έχουμε κάνει υπολογισμό του αποθέματος ακριβώς. Αλλά θεωρώ ότι η ποσότητα αυτή που σου είπα ότι αφαιρείται κάθε χρόνο είναι τίποτα σε σχέση με το τι υπάρχει. Αλλά και το άλλο. Ακόμα και να αφαιρέσει σήμερα όλους τους λαγοκέφαλους στην Κύπρο. Μην ξεχνάς ότι η Ανατολική Μεσόγειος είναι γεμάτη, οπότε σε λίγες μέρες θα γεμίσει πάλι. Καταλαβαίνω. Οπότε είναι κάτι το οποίο πρέπει να μάθουμε να ζούμε. Ακριβώς. Αυτή είναι οι ψαράδες ξέρουν τρόπους να το αποφεύγουν. Το ψάρι αυτό έχουν μάθει τι προτιμά. Εξαρτάται πολύ από τα μάτια, δηλαδή προτιμά μέρα ή βράδυ με φεγγάρι κτλ. Αν το αποφύγεις αυτό, έχεις πιο λίγες ζημιές. Οπότε πρέπει να προσαρμοστούμε. Προσαρμόζεται το ψάρι στις συνθήκες, προσαρμόζονται και οι ψαράδες. Πρέπει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, Χριστόφορο. Να είσαι καλά. Έμαθα πολλά από τον Μιχάλη, αλλά ήθελα να μιλήσω και με έναν εκπρόσωπο των επαγγελματιών που αντιμετωπίζουν το πρόβλημα καθημερινά και παλεύουν για την επιβίωσή τους. Φώτη, αυτό που κάνω ουσιαστικά κάνω μια έρευνα. Δεν θα ήταν πλήρης αν δεν ρωτήσω έναν επαγγελματία ψαρά. Θα ήθελα να μου πεις, η ύπαρξη του λαγοκέφαλου πώς σας επηρεάζει, έχει χαλάσει τη δουλειά σας, τι έχει γίνει? Λαγοκέφαλος από τον καιρό που εμφανίστηκε στην περιοχή μας, γενικά στην Κύπρο, ανάτρεψαν τα δεδομένα όλα. Τα ψάρια που πιάνατε μειωθήκανε, δηλαδή αλλάξανε? Όχι μόνο μειωθήκαν, έχει και ήδη προς εξαφάνιση λόγω του λαγοκέφαλου. Μάλιστα. Δηλαδή αυτά που πιάνατε και ουσιαστικά από αυτά βγάζετε το ψωμί σας έχουν μειωθεί, οπότε σας έχει επηρεάσει. Και εξαφανιστεί. Και ήδη έχουν εξαφανιστεί λόγω του λαγοκέφαλου. Όσο αφορά τα εργαλεία. Τα εργαλεία, αυτό είναι ένα άλλο δεδομένο, το οποίο έχεις απώλειων εργαλείων και απώλειων εισοδήματος. Διότι ο λαγοκέφαλος όταν τρώει το ψάρι που είναι μέσα στα εργαλεία σημαίνει απώλεια εισοδήματος και απώλεια εργαλείων. Διότι είναι άχρηστα. Έχετε παρατηρήσει ότι τα λαγοκέφαλα όταν πλησιάζουν τα δίχτυα σας, τα κόβουν κιόλας, δηλαδή τα δαγκώνουν? Ή απλά πιάνονται και τρώνε τα ψάρια? Έχει περιπτώσεις τα οποία δεν ξέρω τι τους αρέσει πάνω στα δίχτυα, πάνω στα σχοινιά, τα οποία τα δαγκώνουν και κόβονται. Και χωρίς να έχει κάτι επάνω. Χωρίς να έχει κάτι. Οπότε είναι σοβαρή ζημιά. Σας έχει ανακουφίσει καθόλου αυτό που έχει κάνει το τμήμα αλίας, ότι πιάνετε κάποιους λαγοκέφαλους και παίρνετε κάποια αποζημίωση? Έχει βοηθήσει κάπως? Αυτό το πράγμα βοηθάει πάρα πολύ προς ποια κατεύθυνση? Όχι για την απώλεια εισοδήματος, αλλά για την απώλεια εργαλείων. Αν δεν είναι άλλον, αγοράζεις τα δίκτυα τα οποία είναι ένα βασικό κόστος, επομίζεις εσύ τις ώρες σου και τον κόπο σου για να κάνεις τα εργαλεία σου, να πεις ότι μπορεί να ξαναδουλέψεις. Τουλάχιστον, ας πούμε, δεν χάνεις τα εργαλεία σου. Είναι κάτι το οποίο εγώ σαν επαγγελματίας ψαράς το είπα από τις αρχές, ότι είναι σαν τον άνθρωπο που πάει στο γιατρό και του λέει είσαι άρρωστος, θα πεθάνεις, αλλά δεν ξέρω πότε. Ναι, θα πεθάνεις λίγο πιο αργά.
Γιατί κάνεις μια φορά εργαλεία, κάνεις 2 φορές εργαλεία, απώλεια εισοδήματος, απώλεια εργαλείο, μέχρι πόσο να αντέξεις, διότι είναι και η κούραση του σώματος. Σωστό και αυτό. Και αυτό δεν αναπληρώνεται. Βεβαίως. Έτσι, είναι σίγουρο. Ούτε χέρια, ούτε ώμοι, ούτε δεν μένουν. Έχετε προσαρμοστεί κάπως σαν ψαράδες? Δηλαδή, εγώ ξέρω, ορίστε, το ψάρι αυτό προσαρμόζεται στις συνθήκες. Εσείς έχετε ανακαλύψει τον κύκλο του, πότε μπορείτε να ρίχνετε δίχτυα και να μην πιάνετε πολλά ή να μην σας επηρεάζει? Δηλαδή, πού ζουν αυτά τα ψάρια, έτσι σαν ψαράς? Όσο και να τα μελετήσουμε, δεν μπορούμε να τα καταλάβουμε. Το μόνο που μπορέσαμε να καταλάβουμε είναι μόνο όταν είναι χειμώνας, λίγο βαρετός ο χειμώνας. Δεν ξέρω, είναι να αρκώνονται. Όταν η θερμοκρασία είναι πιο χαμηλή. Είναι χαμηλή η θερμοκρασία, τότε κόβουν λίγο. Όχι πως κόβουν τελείως, αλλά κόβουν λίγο. Τα επηρεάζει το φεγγάρι? Ξέρω, εγώ από την αεραστεχνική αλεία που κάνω, ξέρω ότι το φεγγάρι επηρεάζει τα πάντα. Το φεγγάρι τα δυναμώνει γιατί βλέπουν και τρώνε πιο γρήγορα. Τα δυναμώνει, οπότε είναι κακό. Άρα εσείς μπορώ να πω ότι όταν ρίχνετε δίχτυα χωρίς φεγγάρι είναι καλύτερα. Όχι το δίχτυ. Το παραγάδι ναι. Το παραγάδι ναι. Διότι το παραγάδι θα το ρίξεις χωρίς φεγγάρι και θα το βγάλεις χωρίς φεγγάρι. Ενώ το δίχτυ θα το ρίξεις την ώρα που θα δείξει, πρέπει να το βγάλεις που θα ξημερώσει. Που ώστε σημαίνει το δίχτυ θα το πειράξει. Όταν βγει ο ήλιος, ό,τι είναι στο δίχτυ είναι δικό του. Μάλιστα, κατάλαβα. Το βράδυ δεν. Όταν έχει φεγγάρι, πειράζει. Μόνο όταν έχει. Και μπορεί να επηρεάζει και άλλες φορές την ώρα που πριν να ανοιχτώσει, πριν να βραδιάσει το οτιδήποτε. Αλλά περισσότερο με το φεγγάρι επηρεάζει τα πάντα. Ναι, δεν αφήνουν να αγγίστριν πάνω στα παραγάδια. Ναι. Μπορείς να μου δείξεις ένα αποτέλεσμα στην ψαριά σου? Δηλαδή, ποιο είναι το αποτέλεσμα που βλέπετε, τι βλέπετε συνήθως και καταλαβαίνετε ότι τα λαγοκέφαλα σας δημιουργούν πρόβλημα? Ένα παράδειγμα θα δείξω τώρα για τη σημερινή μου ψαριά που ήμουν στις 60 οργές βάθος. Μάλιστα. Βαθιά πολύ, Βαθιά πολύ. Ναι. Το τι κάνουν αυτό είναι ένα παράδειγμα από τα θράψαλα που έπιασε. Πώς δαγκώνουν. Είχατε θράψαλα και δεν έμεινε. Εδώ μιλάμε. Εδώ δεν έχει μείνει τίποτα, μόνο τα πλοκάμια. Τίποτα. Εδώ και ένα παράδειγμα το δάγκωμα. Ναι. Το δάγκωμα. Όπως είναι το στόμα του, το δάγκωμα. Αυτό εδώ πέρα ακριβώς ένα τέτοιο μέγεθος μπορεί να δημιουργήσει ένα τέτοιο δάγκωμα. Πρώτο δάγκωμα. Οπότε υπάρχει σοβαρή περίπτωση να είχες πολλά παραπάνω θράψαλα και να σου τα είχαν φάει. Και όχι μόνο θράψαλα για άλλα ψάρια. Διότι οι λαγοκέφαλοι δεν είναι ένας-δύο, είναι κοπάδια, αγέλες, μεγάλες αγέλες. Εκεί που θα χτυπήσουν είναι εκτελεστές. Και τα τρώνε. Όντως. Εκτελεστές. Φώτη, θα σε ρωτήσω αυτό που οφείλω να ρωτήσω. Τι περιμένεις για το μέλλον? Θα ψαρεύεις ακόμα χρόνια και για τις επόμενες γενιές των επαγγελματιών ψαράδων? Με αυτά που επομιστήκαμε τα τελευταία χρόνια από το λαγοκέφαλο, τα λεοντόψαρα, οι χελώνες που αναπτύσσονται μέρα με την ημέρα, τα δερφίνια και οι φώκες αρχίσαν να επηρεάζουν στην περιοχή μας, το μέλλον μας είναι αφηρόβο. Δεν ξέρουμε πότε είναι η μέρα που θα σταματήσουμε. Τελειώσαμε, είμαστε στο μηδέν. Δηλαδή δεν έχεις ελπίδες? Όχι. Εγώ ξεκίνησα από μικρή ηλικία ψαράς, ευχαριστημένος καλές εποχές, αλλά αυτή τη στιγμή είμαι στο ζενίτ. Οι νέοι ψαράδες δεν βλέπεις? Δηλαδή το επάγγελμα βλέπεις να πέφτει? Εγώ συνιστώ στους νέους ψαράδες με αυτές τις καταστάσεις που εγώ αγαπούσα τη θάλασσα για να γίνω ψαράς, τους συνιστώ κάτι άλλο παρά ψαράς, όπως είναι οι καταστάσεις. Δεν συμφέρει, είναι ασύμφορο πλέον. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με φιλοξένησες. Ελπίζω την άλλη φορά να έρθω να με πάρεις και για ψάρεμα. Όποτε θες εδώ είμαστε. Ό,τι μπορούμε να βοηθήσουμε. Μετά από τις συναντήσεις μου στο λιμάνι της Λάρνακας άρχισα να αντιλαμβάνομαι την έκταση του προβλήματος. Ήθελα όμως ένα ευχάριστο διάλειμμα από το θέμα με τα λαγόψαρα και ο Πάρης με πήγε στο Ερευνητικό Κέντρο Θαλάσσιας Υδατοκαλλιέργειας που λειτουργεί υπό την αιγίδα του Τμήματος Αλίας και Θαλασσίων Ερευνών. Εκεί θα έπαιρνα μία ιδέα από τις δράσεις και θα έβλεπα έναν από τους αγαπημένους μου θηρευτές σε αιχμαλωσία. Λοιπόν, βρίσκομαι εδώ μπροστά από τις δεξαμενές με τα ψάρια με τον Γιάννη, ο οποίος θα μας πει τι κάνουμε εδώ και τι ψάρια υπάρχουν στις δεξαμενές. Είμαστε στο Ερευνητικό Κέντρο Θαλάσσιας Υδατοκαλλιέργειας Κύπρου. Ωραία. Όπου στις δεξαμενές αυτή τη στιγμή έχουμε μαγιάτικα διαφόρων ηλικιών, Γερμανούς δύο είδη, Γερμανό άσπρο και Γερμανό μαύρο, το Σιγκάνου Λιρίτους και το Σιγκάνου Ρουβουλάτου. Έχουμε
κρανιούς. Καθώς επίσης και ένα μικρό απόθεμα από λιτρίνια δικής μας παραγωγής. Πολύ ωραία. Οπότε αυτά τα ψάρια εσείς τα έχετε εδώ στις δεξαμενές, τα μεγαλώνετε έτσι ώστε να κάνετε μία έρευνα ώστε να τα περάσετε σε ικτιοκαλλιέργεια. Πάρα πολύ ωραία. Να πάμε μία βόλτα να τα ταΐσουμε, να τα δούμε μέσα στις δεξαμενές. Βεβαίως. Σε αυτή τη δεξαμενή πίσω μου υπάρχουν κρανιοί σε νεαρή ηλικία. Είναι σχεδόν 1 χρόνου. Τώρα θα τα ταΐσουμε και θα δούμε και λήψη από τον αφρό αλλά και υποβρύχια λήψη. Απίστευτο θέαμα. Σε αυτή τη φάση θα πάμε να ταΐσουμε κάποια μαγιάτικα που είναι μέσα στη δεξαμενή. Πρώτα θα ταΐσουμε κάποια μικρότερα και μετά τα μεγαλύτερα. Κρατάω την υποβρύχια κάμερα έτσι ώστε να μπορέσω να τα τραβήξω την ώρα που τρώνε για να δείτε πόσο επιθετικά μπορούν να γίνουν. Το μαγιάτικο είναι από τη φύση του επιθετικό και μέσα στη δεξαμενή κάνει επίθεση στην κάμερα. Εδώ στην τελευταία δεξαμενή είναι τα πολύ μεγάλα μαγιάτικα, από ό,τι βλέπω είναι ψάρια των 10 κιλών. 10 με 15 κιλών. Θα προσπαθήσω να το τραβήξω μία υποβρύχια λήψη. Φυσικά αυτά θα είναι πιο επιφυλακτικά, όπως είναι και στη θάλασσα. Τα μεγαλύτερα πάντα είναι πιο επιφυλακτικά. Γιάννη, εκτός όμως από αυτό που έχετε αναλάβει με τα ψάρια να κάνετε, έχετε κι άλλον έναν στόχο από ό,τι βλέπω, κι άλλον έναν σκοπό, έχετε αναλάβει και κάτι άλλο. Εκτός από το ερευνητικό κέντρο θαλάσσιας καλλιέργειας, είμαστε στο κέντρο προστασίας και αποκατάστασης των τραυματισμένων χελώνων. Ωραία. Φροντίζετε τις χελώνες που καμία φορά τις τραυματίζει κάποια προπέλα κτλ. Δυστυχώς τις περισσότερες φορές τις τραυματίζουν οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι, Ψαράδες κυρίως. Επειδή τους χαλάνε τα δίχτυα. Αυτοί είναι τραυματισμένοι από χτύπημα με σφυρί πάνω στο κεφάλι. Okay. Σώνεται συνήθως αυτά τα ζωντανά, δηλαδή σώνονται, επιστρέφουν στο περιβάλλον τους. Γύρω στα 4 με 5 άτομα το χρόνο σώνονται και επιστρέφουν πίσω στη θάλασσα. Πολύ ωραία, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μετά από αυτό το ευχάριστο διάλειμμα έπρεπε να επικεντρωθώ πάλι στο στόχο. Κατευθύνθηκα προς το μεγαλύτερο και πιο πλήρες κατάστημα ειδών αλληλείας στην Κύπρο, ώστε να πάρω την άποψη του ιδιοκτήτη Κωνσταντίνου Καλογύρου και να τον ρωτήσω πώς επηρεάζει η ύπαρξη των λαγόψαρων την αγορά και τους ερασιτέχνες αλληλείς. Η τόσο έντονη ύπαρξη του λαγόψαρου στην Κύπρο επηρεάζει σίγουρα και τους επαγγελματίες στον χώρο των ειδών αλληλείας. Είμαι μαζί με τον Κώστα, που έχει το μεγαλύτερο κατάστημα ειδών αλληλείας στην Κύπρο, να μου πει πώς τον επηρεάζει και πώς επηρεάζει τους ψαράδες. Φίλε Χριστόφορε, καταλαβαίνεις, είναι ένα ψάρι το οποίο είναι εισβολέα στα νερά μας, είναι ένα ψάρι το οποίο δεν έχει φυσικούς εχθρούς, επηρεάζει απίστευτα τη δουλειά μας, για τον λόγο ότι αυτό το ψάρι κόβει τα παράμαλα, κόβει τα αγκίστρια, καταστρέφει παραγάδια, καταστρέφει όλα τα ψαρέματα του σκάφους. Θα μπορούσε κάποιος να πει όμως ότι αν κόβονται αγκίστρια κτλ., εσύ χαίρεσαι που λέμε. Αλλά δεν πρέπει να είναι έτσι. Αυτό δεν ισχύει, γιατί ο κόσμος πάει ψάρεμα να περάσει την ώρα του, να περάσει όμορφα και να βγάλει και κάνα ψαράκι. Ναι. Αν πηγαίνοντας ψάρεμα έχει συνέχεια απώλειες εργαλείων και ψαριών, γιατί εκτός από τα εργαλεία, όταν πάρεις ένα ψαράκι, στο παίρνουνε. Άρα
ο κόσμος δυστυχώς αραιώνει. Άρα αυτό που μου λες είναι ότι ανεξαρτήτως τεχνικής, φυσικά, γιατί υπάρχουν από έξω από την ακτή μέχρι βαθιά, βλέπω δεν είναι ότι επηρεάζουν μόνο τους παράκτιους ή τους βαρκάριδες. Οι άνθρωποι δεν θέλουν πλέον να ασχοληθούν με το ψάρεμα. Έχει γίνει τόσος ντόρος που ίσως κάποιος που θα έμπαινε στο ψάρεμα θα τον κρατήσει και δεν θα μπει. Μάλιστα. Ακόμη και αυτό που λες είναι ένα πολύ σημαντικό. Εμείς θέλουμε νέο κόσμο, νεαρά παιδιά. Φυσικά. Έτσι, να ασχοληθούν με το ψάρεμα είναι κάτι πολύ ωραίο. Έτσι. Όταν όμως ακούνε ότι δεν έχει ψάρια, έχουμε λαγοκέφαλους, το ένα το άλλο. Γίνεται και πολύ μεγάλος ντόρος. Γίνεται και μεγάλος ντόρος. Ναι. Δηλαδή, να στο ρωτήσω καθαρά, δεν θέλω να μου πεις τιμή φυσικά, αλλά να στο ρωτήσω καθαρά με ποσοστά. Από τότε που το λαγόψαρο ήρθε εδώ πέρα στην Κύπρο και εγκαταστάθηκε, έχεις δει μείωση στις πωλήσεις στην Κύπρο? Έχουμε δει μείωση στις πωλήσεις των εξειδικευμένων εργαλείων. Γιατί όταν πάρεις τώρα εσύ ένα πλάνο εξειδικευμένο και κοστίζει 20 ευρώ και κατεβάζοντας το χάσεις. Έτσι. Όχι. Εννοείται ότι τα αγκιστράκια και όλα αυτά καταναλώνονται από περισσότερο, αλλά δεν υπάρχει λόγος, δεν υπάρχει έννοια σε αυτό το πράγμα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήθελα να δω και τη δικιά σου άποψη. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Η συζήτησή μου με αυτούς τους ανθρώπους μου έδωσε πολλές πληροφορίες για το λαγόψαρο. Αυτό που μου έμεινε για να ολοκληρώσω την έρευνά μου είναι να το αντιμετωπίσω στο φυσικό του περιβάλλον. Την επόμενη μέρα το πρωί θα μπω στη βάρκα και θα με πάνε έξω από το λιμάνι για να διαπιστώσω η διεισόμαση την έκταση του προβλήματος. Είναι τόσο τραγικά όσο μου το παρουσιάσανε? Απειλεί ο πληθυσμός των λαγοκέφαλων την αλία στην Κύπρο? Λοιπόν, έχουμε φτάσει εδώ στη Μαρίνα της Λάρνακας. Ετοιμάζουμε τη βάρκα. Σχεδόν χαράζει. Χαράζει φυσικά πολύ πιο νωρίς από ότι στην Ελλάδα. Είμαστε πιο ανατολικά. Αυτή τη στιγμή ετοιμάζουμε τη βάρκα έτσι ώστε να πάμε μέσα να προσπαθήσουμε με όποια τεχνική μπορούμε να πιάσουμε μελικά λαγόψαρα ασχέτως μεγέθους, έτσι ώστε να δούμε είναι όντως τόσο επικίνδυνα. Έχουμε έρθει στο σημείο τώρα που έχει τα λαγόψαρα. Υποτίθεται ότι εδώ έχει πάρα πολλά, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Αυτή η περιοχή πάντα έχει. Έχουμε τεράστιο πρόβλημα. Έχει μεγάλα, μικρά εδώ. Σε διάφορα μεγέθη. Ωραία. Μια χαρά. Το πρώτο τρόπος που θα δοκιμάσουμε είναι με πλανάκια. Μικρό γραμμαρίων. Ορίστε. Έχουμε ένα μικρό πλανάκι. Αυτό που θέλουμε να τσεκάρουμε είναι αν τρώνε τα τεχνητά πάνω απ' όλα. Εντάξει. Μετά θα δοκιμάσουμε και άλλους τρόπους, Σίγουρα υπάρχουν πολλοί τρόποι να τα πιάσεις, όπως με τέλεια, γιατί τις μπετονιές τις κόβουνε ναι. Και τα νήματα πολύ πιο εύκολα. Μπορούμε να βάλουμε και δόλωμα και θα ήθελα να δοκιμάσω αυτό που μου έχουν πει, αυτά τρώνε τα ότι πάντα. Είναι καρνίβαλοι. Το ότι είναι καρνίβαλοι δεν το έχουμε δοκιμάσει. Εγώ προσωπικά δεν το έχω δοκιμάσει. Ωραία. Οπότε θα κάνουμε, κόψουμε ένα κομμάτι μετά. Ας το δοκιμάσουμε και αυτό σήμερα. Οπότε ας βάλουμε εδώ το τέτοιο, βάλουμε το πλανάκι. Μια χαρά. Είμαστε κάπου στα 17 μέτρα νερό. Και να δοκιμάσουμε να δούμε να πιάσουμε. Έχει τσιμπήσει ένα ψάρι. Τώρα θα δούμε αν είναι αυτό που ψάχνουμε, αν είναι κουνελόψαρο όντως. Ναι, είναι. Γιατί, δείξε μέσα. Ενώ έρχεται το κουνελόψαρο, το ακολουθούσαν κι άλλα. Έφαγε τον πλάνο, έφαγε τη σαλαγκιά. Εδώ. Τα δόντια του φαίνεται, τα ακούω στα αγκίσια βασικά τα δόντια του. Εδώ.
Οπότε η πρώτη μας κίνηση να δοκιμάσουμε τεχνητό δούλεψε. Όντως τα τεχνητά επιτίθενται. Προσπαθήσω να σας δείξω εδώ τα δόντια αν φαίνονται. Ένα τέτοιο ψάρι στα 5-6 κιλά ίσως είναι επικίνδυνο. Ας πούμε αυτό όσο είναι, χωράει το μικρό δαχτυλάκι μέσα. Κάνει ένα θόρυβο όταν κλείνει το στόμα. Αυτό είναι μάλλον από τα κόκαλα που συγκρούονται εκεί πέρα. Θα δοκιμάσω να βάλω λίγο χαρτί εδώ. Ορίστε. Από ό,τι μου λέει ο Πόλης, θέλει να αφήνουμε το πλανάκι να πατώσει και να κάνουμε αργές μεν κινήσεις κοντά στο βυθό. Θα δοκιμάσω τώρα, αυτό το ψάρι δεν το έχω ξαναπιάσει, δεν ξέρω. Να κάνουμε μία δοκιμή. Έχουμε ρίξει στο ίδιο σημείο. Πιάστηκε, έρχονται μαζί, όταν φέρνεις ένα έρχονται μαζί κι άλλα. Πιάσαμε και οι δύο, όταν πετύχεις το κοπάδι, από ό,τι καταλαβαίνω. Ορίστε. Τράβα στο νερό, τράβα στο νερό. Τον αφήνω μέσα. Ναι. Εδώ τώρα αφήνουμε μέσα το ψάρι για να δείξουμε ότι γύρω του είναι όλα τα άλλα. Πω, το πρόβλημα τελικά είναι όντως σοβαρό. Αυτό με κάνει να πιστεύω ότι όντως αυτά τα ψάρια υπάρχει περίπτωση να είναι κανίβαλοι. Για ποιον άλλο λόγο να τα ακολουθούν? Θα το τσεκάρουμε πιο μετά. Όταν βγαίνει έξω, τα ψάρια της οικογένειας αυτής φουσκώνουν. Υπάρχουν και άλλα που φουσκώνουν ολόκληρα. Το δέρμα του είναι τραχή από πάνω. Έχει κάποιες βούλες που τις διακρίνεις εύκολα. Εδώ. Και από κάτω είναι σαν αγκάθια. Αυτά τα ψάρια αυτό το χρησιμοποιούν σαν άμυνα απέναντι στους θηρευτές. Όταν τους κυνηγάει κάτι, νιώθουν απειλή, φουσκώνουν έτσι ώστε ο θηρευτής να το παρατήσει. Όσο προσπαθώ εγώ να βγάλω εδώ πέρα το αγκίσι, ο Πόλης έπιασε ένα και είναι μεγάλο κιόλας. Αυτό είναι πολύ μεγαλύτερο. Δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να το σηκώσουμε ή αν θα χρειαστούμε απόχη. Είναι μια καλή ευκαιρία να δούμε και τι μεγέθη κυκλοφορούν τόσο κοντά στην ακτή. Αυτά τα ψάρια σίγουρα από ό,τι φαίνεται επηρεάζουν τους πάντες. Αφήνω τον πλάνο να πατώσει σχεδόν στα 17-20 μέτρα και θα προσπαθήσω να αντιγράψω την κίνηση που έκανε και ο Πόλης. Καλά. Εδώ είμαστε στα 21 μέτρα. Για να πιάνω. 21 τώρα, Εντάξει. 21. Οπότε έχουμε αρχίσει να τα πιάνουμε από τα 15 και πάει προς τα πάνω. Λοιπόν, έπιασε αυτό, έριξα δίπλα από αυτό που είχε φέρει ο Πόλης και έπιασα και εγώ. Είχαν μαζευτεί και άλλα, χρειάστηκε να κατεβάσω τον πλάνο λίγο πιο χαμηλά. Αυτό είναι αυτή τη στιγμή το μικρότερο. Αυτό που καταλαβαίνουμε από αυτό είναι ότι τα κοπάδια με τα λαγόψαρα δεν διατηρούν ένα μέγεθος να πάνε όλα μαζί, όπως θα ξέρετε από άλλα ψαριές πάνε τα μεγάλα μαζί, τα μικρότερα. Υπάρχουν όλα τα μεγέθη στο ίδιο κοπάδι. Να το, κοιτάξτε. Πάλι έχουμε... Πάμε πάλι. Πάλι έχουμε πιάσει και οι δύο μαζί. Εδώ. Είναι πάρα πολλά. Έχουν δύναμη. Εντάξει. Έχουν την αξία τους αν θέλεις να ψαρέψεις. Δηλαδή να νιώσεις τράβηγμα. Αλλά καθ' όλα τα άλλα γίνεται της τρελής. Για άλλη μια φορά θα το κρατήσω μέσα μόνο και μόνο για να σας δείξω τι γίνεται από κάτω.
Α. Το άφησε, αμόλυσε. Δεν πειράζει, το επόμενο. Αυτή τη φορά ούτε πρόλαβε να πατώσει. Κατευθείαν με το που κατέβηκε κάτω. Στην αρχή όταν μπήκαμε στη βάρκα, πίστευα ότι εντάξει, όλα αυτά που έχω ακούσει ίσως να είναι και λίγο υπερβολή. Αλλά τελικά τείνω να πιστέψω ότι όχι μόνο δεν είναι υπερβολή, ίσως να λένε και λιγότερα. Να το. Στην ουρά είναι κάπως πεπλατισμένο. Έχει μια ρίγα εδώ ασημή και από κάτω είναι άσπρο. Πρώτα το πόλεις, πες. Εδώ θα δούμε και στο βυθόμετρο μας. Και πάρε κοντά την κάμερα. Βλέπετε ότι αυτές οι αψίδες που βλέπουμε είναι τεράστια κουνέλια. Όλα λαγόψαρα. Λαγόψαρα. Δεν έχουν σταματημό. Έχουμε πιάσει τουλάχιστον 10 με το πλανάκι. Δεν έχουν σταματημό. Αυτό τώρα το θέμα είναι ότι το πιάσα πολύ πιο ψηλά. Να το. Τράβα το. Θα σας δείξω κάτι ενδεικτικό από τη δύναμή τους. Άφησα επάνω το ψάρι και ανοιγόκλεινε το στόμα. Λοιπόν, άφησα επάνω το ψάρι και ανοιγόκλεινε το στόμα. Αυτό δεν θα το πιστέψετε. Γνωρίζετε σε αυτά τα πλανάκια πώς είναι οι σαλαγκές. Κατάφερε με ένα δάγκωμα και έκοψε το ένα κομμάτι της σαλαγκιάς. Ορίστε. Έκοψε τη σαλαγκιά από το δάκωμα. Το είδα, απλά δεν πρόλαβα να σας το δείξω. Είναι τόσο δυνατό. Και ξανατσίπησε. Συνέχισε. Η αλήθεια είναι ότι χόρτασα ψάρεμα. Και εσύ! Και εγώ! Να το, και δίπλα. Να το. Έπιασα κι εγώ ένα από πίσω. Από την ουρά. Να το. Εδώ. Αυτό. Το βλέπετε πως σκόνει κατευθείαν. Δείξτε και το πόλι. Πω, έρχονται μέσα τουλάχιστον. Πω, τράβα μέσα. Κοίτα. Καθώς έφερνε το ψάρι εδώ πέρα, το οποίο είναι το ένα αγκιστρωμένο, ήρθανε τόσο κοντά τα άλλα που έπιασε και ένα με απόχη. Ρίξε πλάνο, μπορεί να το ξαναπιάμε. Ναι, η αλήθεια είναι ότι είναι επαγγελματίες εδώ οι άνθρωποι. Συζητάω, δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό. Και μου δημιουργούνται άσχημα συναισθήματα, γιατί έχω αρχίσει και φοβάμαι και για πιο βόρεια. Αυτά τα ψάρια μπορεί να σημάνουν το τέλος της αλληλείας, της ερασιτεχνικής τουλάχιστον, και της επαγγελματικής. Δεν ξέρω. Απίστευτο. Κάθομαι και πιάνω τόσα, γιατί η αλήθεια είναι ότι έχω αρχίσει και πιστεύω ότι επιτελώ έργο. Και δεν ξέρω, πρέπει να είναι και αλήθεια αυτό. Δηλαδή, να μου πεις τώρα και ποιος είσαι εσύ που θα αποφασίσεις τι θα ζει και πού. Και στη φύση. Αλλά όπως μας είπανε και χτες, είναι πρόβλημα.
το κράτος έχει πει ότι, το κράτος εδώ στην Κύπρο, ότι για τα ψάρια αυτά αποζημιώνεται κόσμος, φανταστείτε. Και πάνε προς καταστροφή, έχουν κάνει μεγάλη ζημιά. Η αλήθεια είναι ότι δείχνουν κάποια σημάδια ευφυΐας. Συναρματωσιά με το σύρμα, ας πούμε, και το κομμάτι, ενώ ρίξαμε επάνω σε ψάρια, δεν είδα αποτέλεσμα. Αυτό δεν πάει να πει ότι δεν το τρώνε, το τρώνε. Θα δολώσω ένα κομμάτι επάνω στο πλάνο και θα κρατήσω τον πλάνο σταθερό. Ο πλάνος δεν θα δουλεύει σαν τεχνητό πλέον, θα έχει δόλωμα επάνω. Λοιπόν, αυτό που θα δοκιμάσω είναι αυτό. Έβαλα και στη σαλαγιά του πλάνου και στο αγκίστρι. Έβαλα λίγο από το ίδιο το λαγόψαρο. Και αυτό απέδωσε εδώ, ενώ ο πλάνος δεν κουνιότανε καθόλου, ήταν σταματημένος, αυτό τσίμπησε. Άρα έφαγε το κρέας. Έφυγε μόλις, δεν πειράζει. Έφαγε το κρέας από το ψάρι του ίδιου είδους. Είναι η πρώτη φορά βέβαια, δεν θα πω ότι ναι είναι, αλλά θα το δοκιμάσω άλλη μία φορά. Αν ξαναγίνει, τότε ναι, όντως είναι κανίβαλη. Δεύτερη φορά που πιάνω με σταθερό πλάνο και με ένα κομμάτι από αυτά τα ψάρια. Άρα όντως επιβεβαιώνεται ότι το τρώνε. Να το. Ορίστε. Πήγε. Πήγε και έφαγε καθαρά. Ορίστε τη σαλαγκιά που είχα το κομμάτι. Οπότε αυτό επιβεβαιώνεται. Λοιπόν, αυτό που θα κάνω τώρα που θα μου κάνει σοβαρή εντύπωση είναι, θα βάλω σε αυτό το αγκίστρι εδώ που είχαμε πριν για το δόλωμα έναν ολόκληρο λαγοκέφαλο. Δεν περιμένω να πιάσω κάτι, αλλά θέλω να δω αν τα άλλα ψάρια που είναι από κάτω όντως πάνε να το φάνε, πάνε να κόψουν κομμάτια. Θα το σηκώσω λίγο παραπάνω από το βυθό, να φαίνεται κιόλας. Εδώ είμαστε. Έχω αρχίσει και νιώθω ήδη στο καλάμι τσιμπιές, το δαγκώνουνε. Τώρα σταματήσαν πάλι. Να το, τσιμπάει αυτή τη στιγμή. Έχουν πάει σε ολόκληρο λαγοκέφαλο και τον τρώνε σιγά σιγά. Τα άτομα του ίδιου είδους. Θα το αφήσω 10 λεπτά να δούμε τα αποτελέσματα. Τι μπορούν να κάνουν. Κοίτα, δείξε. Κοίτα. Να το. Αυτή τη στιγμή κόβουν κομμάτια από ολόκληρο ψάρι. Κοίτα. Προσπαθώ να τραβήξω και αυτά αντιστέκονται. Γιατί τους παίρνω το φαγητό από το στόμα. Θυμηθείτε, δόλωσα ολόκληρο.
Λοιπόν, έχουν περάσει έτσι 5-10 λεπτά. Θα βγάλω αυτό το ψάρι που είχα βάλει επάνω στο αγκίστρι να δω τι επίπτωση είχαν όλες αυτές τις τσιμπιές. Σε 10 λεπτά καταφέρανε να κάνουν αυτό που βλέπετε. Εδώ, σε άτομο του ίδιου είδους. Φανταστείτε αν σε αυτή την περιοχή ρίξετε παραγάδι και πιάσετε κάποια ψάρια επάνω. Μιλάμε μόνο για 10 λεπτά. Φάγανε ένα ολόκληρο ψάρι του ίδιου είδους. Τα παραγάδια εδώ είναι καταδικασμένα. Αυτό που μου μένει να κάνω είναι αυτό που έχετε δει, ένα πολύ γνωστό βίντεο στο Facebook, είχε βγει, δεν ξέρω, που βάλανε ένα κουτάκι αλουμινένιο στο στόμα του. Για να δούμε. Κατάφερε μία τρύπα. Προσπαθήσω να σας δείξω λίγο τα δόντια του για να καταλάβετε. Με αυτό που βλέπω υπάρχει μία φήμη ότι κάπου στην Κρήτη δάγκωσε ένα δάχτυλο. Δεν ξέρω αν είναι αληθινή, αλλά αν όντως τη δάγκωσε, το αποτέλεσμα που είδαμε στο ίντερνετ, αυτό ένα κομμένο δάχτυλο, είναι πολύ πιθανό. Μιλάμε για πάρα πολύ σκληρό δόντι και εδώ σε αυτό το σημείο ενώνεται και κόβει σαν ψαλίδι. Είναι η πρώτη φορά που βγαίνω από ψάρεμα, που έχω πιάσει ψάρια και δεν έχω αυτό το αίσθημα ολοκλήρωσης, αυτό το αίσθημα χαράς που έχω πάντα όταν ψαρεύω. Η αλήθεια είναι ότι νιώθω άσχημα για τους ψαράδες στην Κύπρο, αλλά πίσω από αυτό το συναίσθημα ελοχεύει ο τρόμος. Φοβάμαι ότι αυτά τα ψάρια θα ανέβουν και επάνω, βόρεια. Και αν καταφέρουν και εγκατασταθούν, ίσως να σημαίνει και το τέλος της ερασιτεχνικής αλίας για πολλές τεχνικές. Έμαθα πολλά για τα λαγόψαρα και αυτά που είδα με έκαναν να νιώσω φόβο για το μέλλον του ψαρέματος. Η φύση συνήθως βρίσκει τον τρόπο να φέρει ισορροπία σε ένα οικοσύστημα, αλλά πότε θα έρθουν αυτά τα ψάρια βόρεια? Τι μπορεί να τα κρατήσει, τι μπορεί να αναχαιτήσει την άνοδο της απειλής? Το λαγόψαρο έχει όλα τα χαρακτηριστικά για να τελειώσει την αλία όπως την ξέρουμε. Στο μόνο που μπορούμε να ελπίζουμε είναι η άνοδος και η γρήγορη ανάπτυξη ενός φυσικού εχθρού, ενός κυνηγού για τα λαγόψαρα. Μήπως όμως τρέφουμε αυταπάτες μεγαλείου αν πιστεύουμε ότι θα επέμβουμε στη φύση? Ποιοι είμαστε για να τολμήσουμε να επέμβουμε? Φέρ' το παιχταρά. Ωραία μεγάλε. Άστα τσιμπάει. Τι τέρας είναι? Φύγε του λέω, τρελαθεί. Γεια σου ρε Χριστοφοράκλα. Πιάσω ρε. Σε θέλω να σε έχω τώρα παιδί μου.